Γλυκό του κουταλιού. Να ειδώ ποιος είμαι ζήγωσα και πούθε το χώμα μου κρατά. Μπήκα και στάθηκα στο σπίτι ταλμηρό σημά σε λάκκο. Μια μαντιλοδεμένη μου φέρε νερό, μου πρόσφερε γλυκό. Ευχαριστώ την. Έκοψε και καρπούς από τον κήπο του ποθητού σπιτιού μου, φρούτα λαμπερά ό,τι λογής, διάχυτα με χείλη πραγματικά και μέλι εμποτισμένα στην καλοσύνη της χαράς αντιδωρήματα. Της είπα ευχαριστώ, αναθάρισα και ζήτησα το σπίτι μου να ειδώ, αν επιτρέπετε. Και βέβαια επιτρέπετε, μου λέει, μπορείς να έρθεις και στην κρεβατοκάμαρα. Μπαίνω, θωρώ τη μάνα μου στον τοίχο να με κοιτάει από ένα κάδρο. Αφήνω την εντροπή και γύρεψα να πάρω τη μάνα μου ο δόλιος απ' την τρία. «Πάρτινε», λέει αυτή σαν καλογέλαστη, «τι να την κάνω τώρα πια που ξέρω? Να πούμε την αλήθεια, τη νομίσαμε ηθοποιό με εκείνη την κοτσίδα και τα λουλούδια γύρω της και με τη χάρη που την ομπρέλα της κρατεί». Άξιζε βέβαια να προσθέσει και το χέρι που γαντοφορεμένο ραδινό σε καναπέ ακουμπούσε. Αλλά τι περιμένεις, σαν πως γνωρίζει πως οι αιώνες κύλησαν ήσαμε που να φτάσουμε στη σύνταξη γλυκού του κουταλιού. Μεγάλο θέμα. Πάλι καλά που μ' άφησε και μπήκα στο σπίτι μου το πατρικό η γυναίκα. Μη συνεχίσουμε άλλο και αγριέψει. Το μόνο που εύχομαι από καιρού εις καιρό να έχω την άδειά της να ξανάβλεπα την όψη τη γλυκιά του ποθητού μου.